με το Μάτι Γαρίδα και σήμερα κοντά σας. Να σας χαιρετήσω και να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που είστε σήμερα μαζί μου και εδώ κοντά μου για να φτιάξουμε μια εξαιρετική συνταγή. Σουπιές κοκκινιστές με χυλοπίτες. Ένα πολύ εύκολο φαγητό που μπορείτε να το μαγειρέψετε το μεσημέρι, νωρίς το πρωί και να φύγετε για τον μπάνιο σας και να γυρίσετε να τα απολαύσετε. Έχουμε λοιπόν ένα εξαιρετικό ελαιόλαδο από την Καλαμάτα, ένα φρουτόδες ελαιόλαδο από την Καλαμάτα, ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης, Άλτης. Θα το χρησιμοποιήσω σε αυτή τη συνταγή, θα με ελευθερώσει όλα αυτά τα αρώματα τα φοβερά και φυσικά επειδή έχω έρθει διακοπές και στην Καλαμάτα και την αγαπώ πολύ, δεν γίνεται να μην χρησιμοποιήσω αυτό το ελαιόλαδο το μοναδικό. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστείτε για αυτή την πολύ όμορφη και πολύ γρήγορη συνταγή. Ελαιόλαδο. Σκόρδο για να μπορέσω να το βγάλω μετά από το μαγείρεμα, το βάζω ολόκληρο με τις κελίδες. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο, πιπεριά φλωρίνης. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ όμορφο κρασί που θα χρησιμοποιήσουμε για να σβήσουμε το φαγητό και ντομάτα φρέσκα στον τρίφτη, λίγο ντομάτα πελτέ και λίγα αρωματικά εδώ, λίγο πορτοκάλι, δάφνη, αστεροειδή γλυκάνισο, αλάτι για τις χυλοπίτες για να βράσω και λίγο μαϊντανό. Και φυσικά οι χυλοπίτες στην Πελοπόννησο το λένε και τατουμάκι. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι και τι ωραία συνταγή θα μας κάνει. Εδώ έχω βάλει το νερό να ζεσταίνεται για να μπορέσουμε να βράσουμε τις χυλοπίτες. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τις σουπιές. Είναι πάρα πολύ απλό. Ελαιόλαδο. Δεν γίνεται να μαγειρέψουμε ελληνική κουζίνα χωρίς τη χρυσή σταγόνα του ελαιολάδου. Αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί. Βάζουμε μισή ποσότητα αλάτι εδώ. Χυλοπίτες. Ένα γρήγορο ανακάτεμα έτσι εδώ. Το κρεμμύδι. Συνήθως όταν κάνουμε έτσι ένα φαγητό κατσαρόλας, πρώτα το ακούμε και μετά το μυρίζουμε. Και στο τέλος το γευόμαστε. Αφήσουμε το κρεμμύδι να ταπεινώσει και όση ώρα κάνω αυτή τη δουλειά θα φορέσω γάντια και θα κόψω σε μικρά κομμάτια τη σουπιά. Θα προσέχετε και δεν θα αγοράζετε προϊόντα που είναι καθαρισμένα. Θέλω να θυμόσαστε ότι τίποτα δεν αποδερματίζεται με φυσικούς τρόπους. Θέλω λοιπόν λίγο προσοχή εδώ. Καλή ποιότητα σουπιάς, αν δεν θέλετε να πληρώσετε μια νοπή, παρότι δεν είναι κάτι ακριβό προϊόν. Αυτή την περίοδο οι σουπιές δεν κοστίζουν πάνω από 9 ευρώ το κιλό. Βλέπετε ότι έχουμε κόψει εδώ τα πλοκάμια σε μικρά κομμάτια και να θυμόσαστε ότι πρέπει να τα μαγειρέψουμε λίγο περισσότερο από τα σώματα. Το κρεμμύδι έχει ταπεινώσει. Ρίχνουμε και την πιπεριά φλωρίνης. Τι σας είπα, το ακούμε το φαγητό στην κατσαρόλα, το ακούμε. Και τα σώματα είναι αυτά. Έτσι ένα ωραίο χοντρό καρέ. Και επίσης μια άλλη συμβουλή που πρέπει να σας δώσω είναι ότι τα μαλάκια, όπως και η σουπιά, δεν χρειάζεται πολύ μαγείρεμα. Όσο περισσότερο τη μαγειρεύετε, τόσο σκληραίνει, αφυδατώνεται και δεν έχετε αυτούς τους ωραίους χυμούς να πάρετε από τα θαλασσινά αυτά τα τόσο νόστιμα, γιατί έχουμε κάνει κακή διαχείριση. Έχει αρχίσει και μου σκοβολάει. Παίρνω τα πλοκάμια. Η σουπιά, αν σας μείνει και λίγο μελάνι επάνω, δεν, μην αγχώνεστε. Το μελάνι της σουπιάς είναι μια νοστιμιά. Είναι γλυκό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ φτιάχνουμε και μια μαύρη σούπα, κάνουμε και πάρα πολλές παρασκευές. Και φυσικά, όπως πάντα λέω, ότι αν περισσέψει και δεν το καταναλώσουμε το φαγητό αυτό, τι άλλο μπορούμε να φτιάξουμε και θα σας το δώσω σαν οδηγία για να αλλάξουμε την εικόνα και να κάνουμε ένα δεύτερο φαγητό την επόμενη μέρα. Αυτό το όμορφο ελαιόλαδο έχει αρχίσει να μυρίζει μαζί με τις σουπιές. Τα πλοκάμια τα έχω βάλει λίγο πριν όπως είδατε. Βάζω και το σώμα μέσα. Να ρίξω και μια ματιά στις χυλοπίτες. Σε λίγο είναι έτοιμες. Ρίχνω και το σκόρδο τώρα ολόκληρο όπως είπα για να μπορέσω να το βγάλω μετά. Τα υλικά μπορείτε να τα δείτε και στην περιγραφή και στο βίντεο και στο YouTube που θα μπείτε να δείτε τη συνταγή. Θα δείτε και όλη τη σειρά των υλικών και ό,τι έχω χρησιμοποιήσει. Θα σβήσω με το κρασί. Θα αφήσω να εξατμιστεί.
Εδώ που έχω την ντομάτα πελτέ με το ζωμό λαχανικών, θα το διαλύσω. Βάζουμε την ντομάτα τη φρέσκια από τον τρίφτη περασμένη. Θα πάω στην οροχήτη να κρυώσω τις χυλοπίτες, να σταματήσει ο βρασμός. Ήρθε η ώρα να πέσει η ντομάτα και συμπυκνωμένη, που όπως θυμόσαστε έχω πει, την αραιώνουμε, την διαλύουμε με λίγο ζωμό λαχανικών. Προσθέτουμε το ζωμό λαχανικών, παρακαλώ ανάλατο. Είναι πάρα πολύ εύκολο, υπάρχουν οι συνταγές μου για να φτιάξετε ένα δικό σας σπιτικό ζωμό. Δεν τον ρίχνουμε όλον, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε με την ποιότητα της σουπιάς πόσο βρασμό θέλει. Οπότε ας κρατήσουμε λίγο ζωμό, άσχετα με τη συνταγή που σας δίνω. Μπορεί η σουπιά να είναι πιο βραστερή, να είναι φρέσκια, να είναι πάρα πολύ ωραία. Όπως σας είπα, δεν χρειάζεται πολύ μαγείρεμα. Θέλουμε τη σαλτσούλα αυτή την όμορφη, για να πέσουν και χυλοπίτες μέσα και θα μας δώσουν ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Και τώρα εδώ βάζουμε τα μυρωδικά. Δεν γίνεται να βάλουμε ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από την Καλαμάτα και να μην χρησιμοποιήσουμε και κάποια άλλα πράγματα. Εσπεριδοειδή. Λοιπόν, ας βάλουμε έτσι λίγο πορτοκάλι, θα μας δώσει ένα εξαιρετικό άρωμα. Ένα μπαχαρικό που εγώ τα αγαπώ πάρα πολύ, αλλά να θυμόσαστε πάντα πόσα κομμάτια βάζετε για να το βγάζετε. 3 τεμάχια αστεροειδή γλυκάνισου και η δάφνη που και αυτή επίσης μ' αρέσει το αρωμά της. Και αφήνω αυτό εδώ το με ανοιχτή κατσαρόλα, το αφήνω να βράσει. Το νερό αυτό εδώ το κρατάω χλιαρό και θα σας εξηγήσω γιατί. Έχει αρχίσει το πορτοκάλι να βγάζει το αρωμά του. Η σουπιά να γίνεται έτσι λαχταριστή, η ντοματούλα να δένει σιγά σιγά. Τολμήστε αυτή τη συνταγή, δεν νομίζω ότι είναι κάτι δύσκολο. Ξεκινήστε τα υλικά από αριστερά προς τα δεξιά. Και έτσι όταν θα βάζετε τα υλικά στη σειρά, θα ξέρετε ποια είναι η σειρά που μπορείτε να ρίξετε μες στην κατσαρόλα. Είναι ένα κόλπο που το κάνω, δηλαδή δεν είναι ανακατεμένα τα υλικά στον πάγκο μου επάνω. Αλατίζουμε τώρα. Λίγο μαϊντανό για θα χρειαστούμε και το υπόλοιπο για το τέλος. Δεν θα χρειαστεί άλλο ζωμός. Είναι υπέρ αρκετός αυτός. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε αυτά που χρησιμοποιήσαμε για να αρωματίσουμε το φαγητό. Βγάζουμε το πορτοκάλι. Βγάζουμε το σκόρδο. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε τον αστεροειδή γλυκάνισο. 3 κομμάτια είχαμε βάλει. 3 πρέπει να βγάλουμε. Να βγάλουμε τη δάφνη. Κάτω και το σκόρδο. Οι χυλοπίτες είναι έτοιμες, τις έχω κρατήσει ζωντανές όταν τις έβρασα, γιατί θα πάρει και ένα λεπτό εδώ, γι' αυτό και τις κρύωσα για να σταματήσουμε το βρασμό. Ρίχνουμε λίγο μαϊντανό, αφήνουμε να πάρει μια βράση και θα σας πω και ένα κόλπο, εάν περισσέψουνε, τι μπορείτε να κάνετε. Και αφού σερβίρετε, αυτή η χρυσή σταγόνα θα κάνει τη μεγάλη διαφορά. Στολίστε και με λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό εδώ. Στολίστε και με ό,τι έχετε έτσι ένα ωραίο φιλαράκι δυόσμου, βασιλικού. Εντάξει, εγώ έχω αυτά τα λουδάκια γιατί τα χρησιμοποιώ. Είναι βρόσιμα όλα αυτά. Θέλω να το φτιάξετε, θέλω να μου γράψετε τα σχόλιά σας, να μου πείτε αν σας άρεσε. Περιμένω με πραγματικά έτσι ανυπομονησία τα σχόλιά σας, γιατί με ενδιαφέρει και μου αρέσει αυτή η επικοινωνία που έχουμε και τα μηνύματα που μου γράφετε. Καλή επιτυχία και καλή απόλαυση και σε εσάς. Αλλά όπως είπα, δεν τελείωσε το βίντεο. Καθίστε να δείτε κάτι ακόμα. Περίσσεψε. Η επόμενη μέρα. Θα αποφλοιώσετε 3-4-5 ντομάτες, θα τις αδειάσετε. Θα τις βρέξετε με λίγο ελαιόλαδο. Λίγο αλάτι. Και στο φούρνο. Ένα άλλο, ένα εξαιρετικό, ένα καλοκαιρινό φαγητό με τα περισσεύματα της προηγούμενης μέρας. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να παρακολουθήσετε όλες αυτές τις τόσο γρήγορες, απλές και χρηστικές συνταγές για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Τι σας υποσχέθηκα, ένα άλλο φαγητό για την επόμενη μέρα.
η Χρυσή Σταγόνα, μια άλλη εικόνα, μια ντομάτα γεμιστή με χοιλοπίτες και σουπιά. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε και σήμερα με το μάτι γαρίδα κοντά μου.